Λοιπόν, έχω φτάσει Γένοα και πραγματικά εδώ ανοίξαν οι ουρανοί. Σήμερα έκανα 200 χιλιόμετρα σε 7 ώρες. Το πλάνο ήταν να πάω να στήσω σκηνή. Αλλά δεν παίζει αυτό το πράγμα τώρα. Είμαι πάρα πολύ κουρασμένος να ανέβω το βουνό. Γι' αυτό θα βρω κάπου να μείνω όσο πιο φθηνά γίνεται. Αναγκαστικά. Yes, Victoria Hostel? Yes. Can I enter? Yes, okay, fine. Είμαι στη Γένοβα και έξω γίνεται ο κατακλυσμός. Τρίτη συνεχόμενη μέρα που γίνεται της μουρλής έξω. Τη μέρα που ήρθα δεν έχει σταματήσει να βρέχει, αλλά σήμερα είναι το κάτι άλλο. Η περιοχή βρίσκεται σε κατάσταση κόκκινου συναγερμού. Τα μαγαζιά όλα έχουν κλείσει. Η ώρα είναι 2 το μεσημέρι και έξω είναι σκοτεινά. Λες και έχει σβήσει ο ήλιος, να πούμε. I'm gonna open the door and stick. Everything is shaking. The door is shaking, the lamppost down there is shaking, everything. Φυσάει πάρα πολύ, πάω να ελέγξω τη μηχανή, μην πέσει. Ήδη πετάνε διάφορα στον ουρανό πάνω, έχει σηκώσει ο αέρας αντικείμενα. Αυτό είναι το χωστεκομμένο εδώ μεταξύ, αυτό το τεράστιο παλάτι. Δες εδώ. 2 το μεσημέρι, παιδιά, Λοιπόν, είμαστε στη Γένοβα και μετά από 3 μέρες κόκκινου συναγερμού με βροχή και ανέμους, επιτέλους έβγαλε ήλιο και ήρθαμε να δούμε την πόλη και τις καταστροφές. Έχουν ξεριζωθεί δέντρα εδώ πέρα, έχουν φύγει πινακίδες, έχει γίνει ένας χαμός. Η Γένοβα παραδοσιακά ήταν ένα πέρασμα. Όποιος ήθελε να μεταφερθεί ανατολικά ή δυτικά στην Ιταλία έπρεπε να περάσει αναγκαστικά από την πόλη. Αυτό βοήθησε πάρα πολύ την πόλη να αναπτυχθεί οικονομικά. Η πόλη βρίσκεται σε ένα κόλπο, ένα φυσικό λιμάνι αμφιθεατρικά χτισμένη. Λόγω της ραγδαίας ανάπτυξης και λόγω του περιορισμένου χώρου, στη Γένοβα αναπτύχθηκε πάρα πολύ η αρχιτεκτονική. Είναι η μόνη πόλη της Ευρώπης που μπορούμε να δούμε κτίρια 13ου και 14ου αιώνα 7, 8 και 9 ορόφων. Ακόμη και τη σήμερον ημέρα η Γένοβα αποτελεί απλά ένα πέρασμα. Δεν άλλαξε κάτι από τα παλιά χρόνια. Εκεί γνώρισα τον Σπύρο, ένα Έλληνα που επισκέφθηκε την πόλη 6 χρόνια πριν και ερωτεύτηκε μαζί της και αποφάσισε να ζήσει εκεί. Ο Σπύρος έχει οργανώσει τα free walking tour της πόλης. Με ενημέρωσε ότι μόλις πριν 6 χρόνια άνοιξε ο πρώτος ξενώνας στη Γένοβα. Μέχρι τότε υπήρχαν μόνο ξενοδοχεία για εργάτες που δουλεύουν στα εργοστάσια που βρίσκονται γύρω-γύρω από την πόλη. Μπέδες, αυτό γίνεται κάθε φορά που θα πατήσω πίσω φρένο, μόνο σε περίπτωση ανάγκης πρέπει να το εξαερώσω, να βγάλω υγρό από μέσα, γιατί δεν πάει πίσω το πιστόνι. Σε αυτές τις 4 μέρες που οδηγάω με σπασμένο φρένο
Χρειάστηκε να το πατήσω μόνο 3 φορές. Τώρα μου έκοψε το δρόμο μια σκρόφα και αναγκάστηκα να το ξαναπατήσω. Και ναι, θα πρέπει να βγάζω λίγο αγορά από μέσα και απλά πιέζω να φύγει λίγο το πιστό. Δεν το κάνω πολύ γιατί το θέλω να είναι σε ετοιμότητα. Αν το χρειαστώ να το ξαναπατήσω, ας πούμε. Και γι' αυτό είναι και πολύ δύσκολο να οδηγήσω το μηχανάκι στο βρεγμένο, γιατί στο βρεγμένο μόνο με το μπροστά φρένο είναι κατάσταση τώρα δύσκολη. Λοιπόν, είμαι στην Πίζα. Ο πύργος της Πίζας βρίσκεται στην Πίζα. Πολλοί νομίζουν ότι βρίσκεται κάπου στη Ρώμη, αλλά βρίσκεται στην πόλη Πίζα. Και βασικά είναι το καμπαναριό της εκκλησίας και είναι αποτέλεσμα εξαιρετικής δουλειάς κάποιου μηχανικού. Ναι, έχει τεράστια κλίση. Φυσικά εδώ εννοείται ότι είναι γεμάτο τουρίστες και όλοι μάχονται να βγάλουν μια φωτογραφία που δεν έχει βγει ποτέ, δεν έχει κυκλοφορήσει τέτοια φωτογραφία ποτέ. Άμα τους απομονώσεις λίγο χωρίς τον πύργο, φαίνονται όλοι σαν καθυστερημένοι πραγματικά. Λοιπόν, να παίξουμε ένα παιχνίδι. Βρείτε τους τουρίστες. Firenze. Πού να βγάλεις, πόρτα να βγάλεις. Εδώ και 4 μέρες μένω σε αυτό το hostel, το πάμφθινο, 15 ευρώ, που μοιάζει λες και είναι με ψυχιατρικό άσυλο. Πάρα πολύ μακρύ διαδρόμοι. Καλά, το δωμάτιο μου είναι σαν κελί, πρώτη φορά πληρώνω να μείνω σε κελί. Μυρίζει περίεργα. Μόνο η σάλα, η κύρια σάλα είναι κάπως όμορφη. Το γεύμα σερβίρεται στους δίσκους που κουβαλούσαν τα χάπια και το νεράκι των αρρώστων, οι νοσοκόμες. Είναι ήδη δίσκοι με πλαστικά από πάντα μαχαιροπύρουνα για να μην χαλαρώνουμε. Λοιπόν, βρίσκομαι στην πρωτεύουσα της κουλτούρας της Ιταλίας, στη Φλωρεντία. Εδώ η πόλη άρχισε να αναπτύσσεται πάρα πολύ νωρίς λόγω της γεωγραφικής της θέσης. Βρίσκεται ακριβώς ενδιάμεσα στη Βενετία και στη Ρώμη, πάνω σε ποτάμι. Που αυτό σημαίνει ότι ήταν εμπορικό κέντρο. Όλα τα καράβια μπαίνανε από τη Βενετία, μπορούσαν να έρθουν μέχρι εδώ και το ποτάμι έφευγε και χυνότανε στην Πίζα. Έγινε όμως η πρωτεύουσα της κουλτούρας λόγω των μεγάλων δυναστιών των οικογενειών που υπήρχαν εδώ πέρα, οι οποίοι αφού απόκτησαν πολλά πλούτη με το εμπόριο, μετά ασχολήθηκαν με το τραπεζικό τομέα. Μια από αυτές τις οικογένειες είναι η Μέτιτσι, πάρα πολύ γνωστή οικογένεια, και η οποία κρατούσε τα ηνία αυτής της πόλης για 400 χρόνια. Όλες αυτές οι οικογένειες, ο τρόπος που προσπαθούσαν να επιδείξουν πόσο ισχυρές είναι, ήταν προσλαμβάνοντας σπουδαίους καλλιτέχνες. Και έτσι στη Φλωρεντία κατέληξαν όλες οι ιδιοφυΐες της εποχής. Λεωνάρντο ντα Βίντσι, Ντονατέλο, Μιχαηλάγγελος, ο Νικολό Μακιαβέλη ήταν εδώ. Όλοι ήταν εδώ. Το παλάτι πίσω μου το χτίσανε οι Πίτσι και προσπαθούσαν να χτίσουν ένα παλάτι πολύ μεγαλύτερο από το σπίτι των Μέτιτσι. Τελικά οι Μέτιτσι το αγοράσανε, το κάνανε ακόμα πιο μεγάλο, κάνανε κήπους μέσα. Πολύ ωραία ιστορία εδώ του παλατιού.
Και προχωρούμε. Δυστυχώς σε αυτό το κομμάτι που είμαι του ταξιδιού δεν μπορώ να επισκεφτώ πολλά μουσεία και εδώ τα μουσεία είναι πραγματικά απίστευτα, αλλά κοστίζουν. Γι' αυτό θα μείνω στο να δω την πόλη και μάλλον θα προχωρήσω. Κατεύθυνση Ρώμη, σήμερα μικρή στάση στη Σιένα, να δω το ιστορικό κέντρο. Έσπασε και τελείωσε το κουμπί. Έλειωσε, μαγκώσανε όλα. Και αυτό πλέον είναι το starter μου. Βρισκόμαι στη Ρώμη. Στον ερχομό μου εδώ στο λιμάνι της Αγκώνας, κάθε λακκόβα που έπεφτα άκουγα ένα κλάκα συνέχεια. Φτάνω εδώ και τι να δω. Όλη η δαγκάνα κρεμότανε.